Θα στείλω το link στο διοικητή. Πάρε το... Στο πλακάτι θα πάει μπροστά να βοηθήσει. Γιατί δεν είναι μόνο ένα. Θα ξαναπάω να μου πω. Κύριε Φαρμάκη, θέλω μια δήλωση για την πορεία. Δεν υπάρχει δήλωση, αγόρι μου. Στην ομαρχία μας είμαστε όλοι. Σας παρακαλώ. Κύριε Τσολάκου, μια δήλωση για την ημέρα, παρακαλώ. Όχι, ευχαριστώ, δεν μπορώ. Δεν έχει βάλει καλά το make-up σήμερα. Κατάλαβες, και δεν πάει να κάνει δήλωση. Εκεί, στην Λιμοδοσία. Στην Λιμοδοσία. Ξέρω, την άποψή σας τι υπερτιμένες. Ευχαριστώ. Τι έγινε, παιδιά? Θα στην φόρμα να κάνουμε στην άκρη. Θα το πείτε, παιδιά. Πάμε όλοι δεξιά. Άντε και το πήρε, ποιος το πήρε. Πλάκα κάνουμε, παιδί μου. Μία δήλωση για την ημέρα. Όχι, δεν έχω μακιγιαριστεί σωστά. Πάω στο Μοσχονά τώρα. Κάλεμε και μια καλή να μου τους στείλει mail. Ένα σχόλιο για την ημέρα. Παρακαλώ. Ρωτήστε τον σύντροφο διαγωνιστή κύριο Νικόλα Πέρα.